Όσα, λουτρά. Αρέσουν μια βαδιά. Πολύ μακρός χώρος. Ωραία. Από πάνω. Χαμός. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ. Θα πάνω να δούμε. Εδώ πάνω. Έλα. Εδώ βλέπω τα παγωμένα νερά από δίπλα και θερμές πηγές στις 37 βαθμούς. Εδώ από κάτω. Πάμε στην πισίνα. Δεξιά μας είναι η πισίνα. Ολυμπιακό διαστάσιο. Πανέμορφο τοπίο, ιδηλιακό. Έχει ανακηρυχθεί και από την UNESCO σε καλύτερες θερμότερες εξωτερικές πηγές. Πανέμορφος ο καταράκτης. Δεν πώς γίνεται εδώ πέρα. Τα νερά. Κυλάνε. Άλλος ένας καταράκτης. Απίστευτο μέρος, πανέμορφο. Τούρουν τους καταράκτες, ξεκινάνε από πάνω από το ύψωμα και κατεβαίνουν κάτω στα πόζα.
φυσικά και πριβέ στα πόζα. Η νούμερο 12, απίστευτα από τα πόζα λουτρά. Υπάρχει ένα πανέμορφο χωριουδάκι που αξίζει να το επισκεφτείτε. Εμείς θα πάμε να επισκεφτούμε ένα πολύ όμορφο ταβερνάκι με πολύ καλό φαγητό. Εδώ είναι η πλατεία του χωριού. Όρμα λέγεται το χωριό, Δήμος Αριδέας. Πλάτανος εδώ. Τρέχομενα νερά. Τα λουλούδια όμορφα, πανέμορφο ποταμάκι. Κλείσαμε. Εδώ είμαστε. Ταβερνάκι Μπουμπούς το 2005. Καλές συστάσεις. Το βλέπουμε απ' έξω. Γέμισε. Νομίζω θα φάμε καλά, ας πούμε. Καλές συστάσεις. Και σε αυτό το μέρος βρισκόμαστε στην περιοχή Γαλανά Νερά Πιερίας, Αλμαπό Αριδέας. Πανέμορφα μονοπάτια. Το πρόσωπο ανεβαίνει το μονοπάτι και εδώ στην εξερευνήσω το παράκι. Πανέμορφο μέρος. Πάμε να δούμε και το κλεισάκι. Κάτω μας είναι το λουτράκι Αριδέας. Και τώρα θα μπούμε στο εκκλησάκι του Αγίου Νικολαού τον Άνω. Όμορφα εκκλησάκια, γραφικά. Σας πάρουμε τη θέα που βρίσκονται αυτά.
Εδώ είναι θέα από το εκκλησάκι. Πέρα της κάμπος. Βλέπουμε τις αναρριχτές. Τι πάνε ρε παιδιά. Zoom γίνεται να τους κάνεις ή θέλω. Τους βλέπεις. Συγγνώμη εδώ. Σαν βίντες είναι. Ανεβαίνεις η κορφή πάνω. Γύρω γύρω από το κλεισάκι του Αγίου Νικολάου. Και εδώ είναι άλλο ένα μονοπατάκι που θα το εκμεταλλευτούμε αργότερα. Να κόψουμε δρόμο. Το 6 Δεκεμβρίου του 1951 χτίστηκε. Ωραία κλεισάκι όμορφο. Πάμε να κατεβάμε το μονοπάτι. Τι κάνει ρε παιδιά. Είναι τρελή. Ξητάρει. Έκλεισες την πόρτα του κλεισάκι. Όχι. Πίστευτη θέα. Αυτό τα μονοπάτια, το μονοπάτι. Τα σκαλάκια του μονοπατιού. Για να ανέβει στον Άγιο Νικόλαο. Εδώ θέλω λίγο προσοχή. Πολύ καλές εντυπώσεις. Σε υψόμετρο 722 πάνω από την Αριδαία βρισκόμαστε στο εκκλησάκι του Σφοδούχου Πηγής. Ένα μικρό εκκλησάκι εδώ πέρα.
Πορευτείτε την ειρήνη. Ψώμετρο 722, 2014. Δεύτερη φορά στο χωριουδάκι Όρμα. Το κάνουμε για ένα φιλαράκι το οποίο είναι αφιερωμένο προς αυτό, γιατί είχαμε πάει στην Μπουμπού που είναι δίπλα ακριβώς από το Διόνυσος, και εμείς και να είμαστε αντικειμενικοί θέλουμε να δούμε, να αξιολογήσουμε τα φαγητά και από τις δύο ταβέρνες, να έχουμε άποψη και από τις δύο ταβέρνες. Ονόματα δεν λέμε, 105, αφιερωμένο να δούμε τις κριτικές. Ποιο από τα δύο ταβερνάκια, η Μπουμπού ή ο Διόνυσος? Αντικειμενική άποψη, γιατί είμαστε ωραίοι σε αυτό. Η Μπουμπού σήμερα είναι κλειστή. Τρίτη κλειστά, Στάμο. Ωραία. Σκρέψω πότες. Γεια σας. Δύο άτομα είμαστε. Μπορούμε να βολευτούμε. Πέστε όπου θέλετε. Στο Διόνυσος, αφιερωμένο σε εμάς και σε ένα φιλαράκι. Ξέρει αυτός. Δοκιμάζουμε. Εδώ έχουμε... πώς το Που πάμε? ήταν χθες και που ήταν κλειστό. Ναι. Αυτό είναι μπαμπαλούσκες. Σε αυτό το πιάτο. Απίστευτο τυρί. Πώς το πάμε? Με τσοβόνα. Με τσοβόνα, με σως. Σαλάτα Διόνυσος. Είναι κυρίως απλά το φαγητό, στη Μακεδονία. Απλώς λίγο για να ξέρετε τι γίνεται. Εδώ πέρα τρως για δύο και τρώνε 4 στη Ρόδο. Το κράσιμο στον απαιτητικό, κόκκινο ξηρό. Επιλογή, δίπλα στο τσάκι. Να πάω τώρα στις κριτικές ή αργότερα? Γιατί είναι κάποιο παιδί, αργότερα. Αργότερα στις κριτικές, γιατί είναι δύσκολη η κριτική. Δεν λέμε. Έξοδος από το εστιατόριο, όπως σας είχαμε υποσχεθεί. Μωρό μου, μισό λεπτό. Έχουμε να ψηφίσουμε. Πάρτε βαθμολογία. 8,5 προς 9. Πού, στα 10? Ναι. Για πού, για Διόνυσο? Ναι. Εγώ θα βάλω ένα 7 στα 10 στο Διόνυσο. Καλύτερη επιλογή στα κρασιά, αλλά σαν φαγητό πιστεύω η Μπουμπού είναι κλάση ανώτερη. Αντικειμενική άποψη για όποιο θέλει εδώ πέρα, είναι πολύ καλές επιλογές και οι δύο. Απλώς ο Διόνυσος έχει και μεγαλύτερες επιλογές στα κρασιά, για αν θέλετε, για ένα πιο ποιοτικό κρασί. Αυτά από μας. Άρα κερδίζει η Μπουμπού για μας.